Κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στο prismanews.gr μέσα από την πλατφόρμα Live on You. Η ώρα είναι 5 και 6 πρώτα λεπτά. Επανερχόμαστε με τον υποψήφιο δήμαρχο Ηρακλείου με την παράταξη Ηράκλειο Ενεργοί Πολίτες, κύριο Ηλία Λιγερό. Κύριε Λιγερέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς και σε όλους που μας βλέπουν. Πώς είστε, ήρθατε αγχωμένος τρέχοντας στο στούντιο. Πώς πηγαίνει η προεκλογική διαδικασία? Η προεκλογική διαδικασία συνεχίζεται πάρα πολύ καλά. Τα μηνύματα που παίρνουμε καθημερινά από τους ανθρώπους είναι πολύ ενθαρρυντικά. Πιστεύουμε ότι στο τέλος θα κατακτήσουμε το στόχο που έχουμε να κάνουμε την ανατροπή στο Δήμο Ηρακλείου. Είστε ένας υποψήφιος δήμαρχος από τους λίγους, ο οποίος κατέρχεται με τη στήριξη ενός κόμματος ανοιχτά και καθαρά. Και για να το πούμε ξεκάθαρα, με τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ. Πώς αισθάνεστε γι' αυτό, πώς βλέπετε αυτή τη στήριξη των κομμάτων? Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν υπάρχουν ανεξάρτητοι υποψήφοι. Εγώ, αλήθεια είναι αυτό που είπατε, ότι με στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Δεν θα το κρύψω ποτέ. Ποτέ δεν έκρυψα άλλωστε ότι ανήκω στην αριστερά. Φαντάζομαι ότι σας τιμά να είστε μέλος ενός κόμματος. Προφανώς. Και με τιμάει και πάντα με ενδιαφέρει η ενότητα της αριστεράς και η προοπτική του η αριστερά να γίνει μεγάλη δύναμη και να ανατρέψει την κατάσταση στην Ελλάδα. Και τώρα βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο. Όμως, επειδή πολλή κουβέντα γίνεται για ανεξάρτητα ή μη σχήματα, θα ήθελα να πω ότι κανείς δεν είναι ανεξάρτητος. Ας πάρουμε λοιπόν τα σχήματα που είναι στο Ηράκλειο, τα 4 που έχουν μέχρι στιγμής εμφανιστεί. Εντάξει, εγώ βγάζω έξω τη λαϊκή συσπήρωση γιατί είναι καθαρά υποστηριζόμενη από το ΚΚΕ και ανοιχτά. Ας πάρουμε λοιπόν το ανεξάρτητο κύριο Κουράκη. Από τι είναι ανεξάρτητος ο Κουράκης, από κάποιο κόμμα? Είναι μέλος του ΠΑΣΟΚ. Μέχρι πριν λίγο ήταν υπουργός του, υφυπουργός του. Πολλά χρόνια. Παραμένει νομίζω στην Πολιτική Επιτροπή. Παραμένει και στην Πολιτική Επιτροπή, ακόμα και εσείς το θέτε. Ακόμα και τώρα είναι εκπρόσωπος από τις δυνάμεις του ΠΑΣΟΚ στην ΚΕΔΕ. Είναι μέλος, όπως λέτε και εσείς, κομματικό. Προσπαθεί να εκφράσει και στο Δήμο αυτή την πολιτική που εκπροσωπεί το ΠΑΣΟΚ. Άρα, από τι είναι? Χρόνια κομματικό μέλος, από όταν ήταν στο εργατικό κίνημα συνδικαλιστής μέχρι σήμερα, που με μια διαδρομή υφυπουργός, δημοτικός σύμβουλος, υφυπουργός, δήμαρχος κτλ. Έχει βέβαια 150 υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. Έχει 92 ανακοίνωση, για να είμαστε ακριβείς. Εντάξει, θα πρέπει να κατέλθει σύμφωνη, περίπου με ένα τέτοιο αριθμό. Με τη μεγάλη πλειοψηφία από μέλη του ΠΑΣΟΚ, δεν ξέρω αν παραμένουν ακόμα, γιατί και αυτό παίζει το πόσο και πού είναι η απήχηση του ΠΑΣΟΚ. Και ο τρίτος συνδυασμός του κ. Λαμπρινού. Από τι είναι ανεξάρτητος ο κ. Λαμπρινός? Η Νέα Δημοκρατία είναι ο κύριος όγκος της στήριξης του ψηφοδελτίου του. Η Νέα Δημοκρατία διαμέσου του κ. Πασπάτη του έδωσε το χρήσμα. Το να λέμε είμαστε ανεξάρτητοι δεν σημαίνει ότι και πραγματικά είμαστε. Άλλο το τι λέμε. Ναι, μισό λεπτό να το πάρουμε εδώ αναλυτικά για να μου το εξηγήσετε και εμένα. Ναι. Γιατί σε αυτό το πράγμα, ειδικά ο κύριος Λαμπρινός έχει απαντήσει. Ο κύριος Κουράκης δεν έχει τοποθετηθεί. Αν και ζήτησε να είναι ανεξάρτητος. Αμφισβητούμε ότι ο κύριος Πασπάτης εκφράζει τη Νέα Δημοκρατία. Μισό λεπτό. Να το πάρουμε βήμα-βήμα και σκάλι-σκάλι. Ο κύριος Πασπάτης είναι όντως μέλος της Νέας Δημοκρατίας και δηλώνει ότι παραμένει μέλος της και υποστηρικτής αυτού του κόμματος. Είναι και ο κύριος όγκος του ψηφοδελτίου από τη Νέα Δημοκρατία. Ένα το κρατούμενο. Όχι, να το πάμε ένα-ένα. Είναι και ο κύριος όγκος του ψηφοδελτίου που έχει ανακοινωθεί μέχρι σήμερα μέλη της Νέας Δημοκρατίας στο Ηράκλειο. Γνωστά στελέχη. Ωραία, ας πούμε ότι είναι έτσι. Όχι, ας πούμε είναι. Ωραία, λέτε εσείς αυτό το πράγμα. Εγώ σας προσθέτω. Είναι ο κύριος Ζηνιωτάκης. Ο κύριος Ζηνιωτάκης είναι ένα κομμάτι από το ΠΑΣΟΚ που έφυγε και το οποίο έψαχνε να βρει πολιτική στέγη. Ωραία. Βρήκε... Ο κύριος Κατερινόπουλος. Είναι η Δημάρη, η οποία πήρε επίσημη απόφαση να στηρίξει. Άρα έχουμε μία μορφή τη συγκυβέρνηση του 2012. Ναι, εγώ θα σας πω, θα κάνω το δικηγόρο του διαβόλου και θα πω πολυσυλλεκτικότητα. Δεν είναι πολυσυλλεκτικότητα, αν θεωρείτε. Πολυσυλλεκτικό είναι όλοι μαζί εξυπηρετούμε και εκφράζουμε την πολιτική του μνημονίου και τις επιπτώσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ευχαρίστως να το πω ότι είναι πολυσυλλεκτική η μνημονιακή υποστήριξη. Όμως είναι δεδομένη ότι οι πολιτικοί που υποστηρίζουν είναι η μνημονιακή, είναι η νεοφιλελεύθερη πολιτική, είναι η πολιτική που έχει οδηγήσει την τοπική αυτοδιοίκηση σε καταστροφή. Είναι η πολιτική που έχει οδηγήσει τους δημότες
σε αδιέξοδο. Την οικονομία σε στασιμότητα και οπισθοχώρηση. Αυτή η πολιτική λοιπόν έχει συγκεκριμένους εκφραστές. Είναι αυτοί οι τρεις που είπατε προηγούμενα. Και ο κ. Λαμπρετός βγήκε να τους εκφράσει. Αν θέλει να τους εκφράσει, για το με χαρά του. Όχι όμως ότι είναι ανεξάρτητος. Μου δίνετε τώρα μια πάσα και θέλω να το συζητήσουμε αυτό. Σε σχέση με τις πολιτικές καταβολές που έχει ο καθένας. Ο καθένας έχει δικαίωμα να είναι κομματικοποιημένος, πέραν από πολιτικοποιημένος. Καμία αμφιβολία. Αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε ένα νόμο του 3852, ο οποίος αφήνει μια ανεξαρτησία άτυπη ή τυπική από το κεντρικό κράτος στους Δήμους. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Και θέλω να σας ρωτήσω, επειδή αυτό είναι και πολιτική στόχευση του ΣΥΡΙΖΑ, όχι μόνο στο Ηράκλειο, αλλά σε ολόκληρη την Ελλάδα, για να γίνει σαφές και κατανοητό. Τελικά υπάρχει ανεξαρτησία μεταξύ του κεντρικού κράτους και των Δήμων? Ωραία. Και αυτό τέλειο. Και όχι μόνο υπάρχει, πρέπει και να υπάρχει. Ο καθένας έχει το ρόλο του. Τώρα, αν εγώ ή ο δημοτικός μου συνδυασμός υποστηρίζεται κατά κύριο λόγο από μια πολιτική δύναμη και στο ψηφοδέλτιο του έχει ευρύτερους ανθρώπους, και αυτό το έχετε διαπιστώσει και εσείς, δεν είναι όλοι οργανωμένοι στο ΣΥΡΙΖΑ, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι πλαισιώνουν το ψηφοδέλτιο μας. Αύριο που θα είμαστε δημοτική αρχή, η σχέση μας με το ΣΥΡΙΖΑ θα παραμείνει απλώς πολιτική. Ούτε την πολιτική μας θα καθορίζει ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε κανένας. Εμείς, η Δημοτική Παράταξη, οι λειτουργίες της, ο Δήμος, οι λειτουργίες του Δήμου, οι προτεραιότητες της ανάπτυξης στην πόλη μας θα καθορίζουν την πολιτική μας και πάνω απ' όλα θα τους καθορίζουν οι ανάγκες των δημοτών, των ανθρώπων. Αυτή είναι η πολιτική μας. Το ότι είμαστε πολιτικά ενταγμένοι κάπου, νομίζω ότι κάθε πράξη ανθρώπινη, κάθε λειτουργία ανθρώπινη είναι πολιτική. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο είναι απολύτικο. Αυτό δεν ισχύει για τις άλλες παρατάξεις? Βεβαίως ισχύει. Μα εγώ δεν το κατηγορώ. Ωραία. Όχι, θέλω να... Κατηγορώ το ότι σήμερα που είμαστε σε μια προεκλογική περίοδο, κάποιοι για τους δικούς του λόγους, εγώ έχω ερμηνεία, μπορώ να την πω αν θέλετε, προσπαθούν να δείξουν τον κόσμο να είναι ανεξάρτητοι. Ανεξάρτητοι από τι? Είναι ανεξάρτητοι από την πηγή που δημιουργεί τα προβλήματα? Όχι, με ενδιαφέρει να μάθω το σκεπτικό και τη στρατηγική σας, γιατί ο ηρακλειώτικος λαός αύριο θα επιλέξει εσάς ή όχι κάποιον άλλο. Λοιπόν. Ας πάρουμε λοιπόν ένα παράδειγμα. Έχουμε το πρόβλημα του νερού στο Ηράκλειο. Έχει γίνει πάρα πολλής λόγος για το νερό το τελευταίο διάστημα. Εκεί απάνω με ένα βασικό ερώτημα. Εμείς αύριο σαν δημότες θα έχουμε νερό, δημόσιο αγαθό, από δημόσια επιχείρηση, η οποία θα μας εξασφαλίζει να υπάρχει σε όλους τους ανθρώπους, ανεξάρτητα αν έχουν την οικονομική δυνατότητα ή όχι, θα είναι με συνεχή πίεση στο δίκτυό μας και δεν θα είναι ιδιωτική και θα είναι και ποιοτικό? Εσείς θα μου απαντήσετε. Εγώ λέω ναι, αυτή είναι η πρότασή μας. Όμως απέναντί μας έχουμε δύο πράγματα, να σας τα πω. Το πρώτο πράγμα είναι ότι έχουμε μια γενική κυβερνητική κατεύθυνση, η οποία λέει ΔΕΙΑΗ να ιδιωτικοποιηθεί, μέσα σε 7 ΔΕΙΑ στην Ελλάδα, και ΔΕΙΑ Ηρακλείου να ιδιωτικοποιηθεί. Και δεύτερον, έχουμε στο Ηράκλειο το γεγονός που δεν υπάρχει σε άλλη πόλη, το εμφιαλωμένο νερό. Αυτό είναι μια τεράστια οικονομική δαπάνη για όλες τις οικογένειες. Ας κάνουμε μια υπόθεση εργασίας. Έστω ότι γίνονται εκλογές. Εκλέγεστε εσείς δήμαρχος και δεν αλλάζει το πολιτικό σκηνικό. Δεν έχουμε και εθνικές εκλογές. Σωστά. Ωραία. Και έρχεται η κυβέρνηση, η χ κυβέρνηση, με όποια συγκυβέρνηση ή οτιδήποτε άλλο, και λέει: εγώ ιδιωτικοποιώ 7 ΔΕΙΑ σε ολόκληρη την Ελλάδα, μέσα σε αυτές και το Ηράκλειο. Τι κάνετε? Φέρνουμε το θέμα στους δημότες και προκαλούμε αμέσως δημοψήφισμα των δημοτών. Να εκφράσουν την άποψή τους οι δημότες, εάν θέλουν το κεντρικό κράτος να παρέμβει στη δημοτική λειτουργία και να ιδιωτικοποιήσει το νερό. Και άμα ο ηρακλειώτικος λαός πει σε ποσοστό πάνω από 50% ότι θέλει να μείνει δημόσια αυτό, ας έρθει όποια κυβέρνηση θέλει να το ιδιωτικοποιήσει. Και τότε θα τα πούμε. Αυτή είναι μια γενικότερη πολιτική στόχευσή σας? Βεβαίως. Σε πράγματα τα οποία εμείς έχουμε στην πρώτη γραμμή, εάν είμαστε σε αντίθεση με την κεντρική κυβέρνηση, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να έρθουμε σε ρήξη. Ωραία, εγώ θέλω να καταλάβω. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς, λέω, και αυτό πρέπει να κατανοήσουμε όλοι, και εμείς οι αγροτές, και όλοι, ότι εμάς απέναντί μας, δίπλα μας είναι ο άνθρωπος. Οι ανάγκες του, και για αυτές θα κάνουμε πολιτική. Θέλω να καταλάβω λίγο το πλαίσιο το οποίο βάζετε. Δηλαδή έχουμε ένα πλαίσιο το οποίο στηρίζεται σε μια προγραμματική διακήρυξη. Σωστά. Την οποία την έχετε ανακοινώσει στους βασικούς άξονες. Φαντάζομαι ότι θα διανεμηθεί και στους πολίτες. Εντός των ημερών, τυπώνεται. Ωραία. Εντός των ημερών λοιπόν θα μπορέσουμε να μιλήσουμε και σε ένα άλλο επίπεδο. Από εκεί και πέρα, σε πολύ κομβικά, σημαντικά ζητήματα για το Δήμο Ηρακλείου, θα βρίσκεστε σε μια διαδικασία και σε μια φάση διαβούλευσης με τους πολίτες. Μονίμως. Εμάς είναι συστατικό στοιχείο η συμμετοχή των δημοτών στα κοινά.
Και αυτό μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι ότι θα δώσουμε ζωή στην αποκέντρωση, που σημαίνει τοπικά συμβούλια, κοινοτικά συμβούλια με ρόλο, συμμετοχή, πρόγραμμα, πόρους. Θα πρέπει να γίνουν κύριοι στον τόπο τους. Όπως γενικά υπήρχε αυτή η λογική της αποκέντρωσης. Γιατί δεν έχουν γίνει μέχρι τώρα? Αυτό προβλέπεται από τον 3852. Γιατί δεν προβλέπεται με αυτή την έννοια. Δεν προβλέπεται με τη διευρυμένη έννοια που εισηγείστε εσείς αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αλλά υποτίθεται ότι δημιουργήθηκε για να προχωρήσει μία αποκέντρωση, για να σταματήσουμε από το κεντρικό κράτος. Έχουμε ένα Ηράκλειο και 5 αποχωμένα χωριά ή 4, πείτε το όπως θέλετε, και να έχουμε μια ισόρροπη ανάπτυξη. Αυτές είναι οι βασικές αρχές. Ξεκινήσουμε ανάποδα αυτό. Μπορεί να γίνει ισόρροπη ανάπτυξη με τον Καλλικράτη, έτσι όπως δημιουργήθηκε χωροταξικά και διοικητικά? Χωροταξικά, καταρχάς, συνένωσε περιφέρειες οι οποίες είναι σε πολύ και διαφορετική βάση τα προβλήματά τους. Και η ανάπτυξή τους και η ζωή τους. Έρχεστε τώρα να μου επαναλάβετε αυτό που είπε ο κύριος Φιλιππής προημερών από αυτό το στούντιο. Δεν μπορεί να έχουμε διαφορετική άποψη στον ίδιο χώρο. Ότι εφόσον ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αύριο κυβέρνηση, θα αλλάξει το σύστημα. Θα αλλάξει το σύστημα. Θα σας πω γιατί. Να σας το πω γιατί, για να το καταλάβει. Απ' την άλλη έχουμε το διοικητικό. Κοιτάξτε, στην Ευρώπη των 27 δεν υπάρχει καμία χώρα η οποία να έχει μέσο όρο δήμων με τέτοια τεράστια έκταση και πληθυσμό που έχουμε εμείς. Στην Ευρώπη των 27 ο μέσος όρος είναι 6 μέχρι 10.000 κατοίκους και το 1/4, το 1/5 της έκτασης που έχουν οι δικοί μας δήμοι. Και αυτοί οι δήμοι έχουν και εξουσίες, έχουν και την αυτοτέλειά τους από το κράτος, έχουν και τα οικονομικά τους και μπορούν και αναπτύσσουν πολιτικές και δράσεις για τους δημότες. Εδώ στην Ελλάδα τι έχουμε? Εδώ στην Ελλάδα αυτοί οι φιλόσοφοι, να το πω σε εισαγωγικά με ήπιο τρόπο, που εφήβραν και άρχισαν να εφαρμόζουν τον Καλλικράτη, δεν είχαν στόχο ούτε την αποκέντρωση να κάνουν, ούτε τους Δήμους να αναπτύξουν. Άλλα ήταν. Θέλουν να δημιουργήσουν μηχανισμούς οι οποίοι θα είναι μακριά από τους δημότες, σε αντίθεση με τα συμφέροντα των δημοτών και ουσιαστικά να είναι γραφειοκρατικοί. Γιατί να το κάνουν αυτό? Να σας πω γιατί ήξεραν τι ήθελαν να φέρουν. Ήξεραν ότι έρχεται η πολιτική της κρίσης, ήξεραν ότι είχαν πρόβλημα μη επιχορηγήσεων, μη δράσεις και όλα αυτά τα πράγματα και της οικονομικής κρίσης που ερχόταν και ότι οι πολιτικές τους θα ήταν να χτυπήσουν τα λαϊκά δικαιώματα και τις οικονομικές κατακτήσεις που είχαν εργαζόμενοι και έπρεπε να βρουν σχήματα τα οποία θα είναι αποκομμένα από τον κόσμο στο ίδιο προφίλ της κεντρικής εξουσίας, αλλά ουσιαστικά θα λειτουργούσαν και σαν φορείς μεταβίβασης των πολιτικών που είχαν. Να σας πω ένα παράδειγμα. Με τα stage, τις μορφές εργασίας με τα ευρωπαϊκά προγράμματα που άρχισαν και εφάρμοζαν οι Δήμοι πριν το μνημόνιο, ουσιαστικά τι εφάρμοζαν? Την πολιτική, την εργασιακή που πρότειναν και εφάρμοσαν τα μνημόνια των 460 και των 500 ευρώ. Αυτά ήταν τα stage. Και οι Δήμοι του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας τότε, όχι μόνο τα εφάρμοσαν, αλλά τα θεωρούσαν ότι ήταν και η μεγαλύτερη κατάκτηση που είχε κάνει τότε η τοπική αυτοδιοίκηση. Πείτε μας εσείς, για να ξέρει ο κόσμος και να έχει στο μυαλό του με ποια κριτήρια θα επιλέξει πράγματα. Για ποιο λόγο να επιλέξει εσάς και όχι κάποιον άλλο δημοτικό συνδυασμό στις εκλογές? Ναι, να σας πω. Το πρώτο και κύριο είναι ότι εμείς είμαστε η μόνη δημοτική κίνηση η οποία διατυπώνει και πρόγραμμα και λόγο για ένα διαφορετικό Ηράκλειο, για ένα διαφορετικό όραμα για το Δήμο. Και αυτό έχει να κάνει τόσο και με ποιο τρόπο θα πρέπει να λειτουργεί η αυτοδιοίκηση, με ποιο τρόπο θα είναι ο Δημότης συμμέτοχος στη λειτουργία του Δήμου, με ποιο τρόπο θα ελέγχει ο Δημότης το Δήμο και με ποιο τρόπο η διαφάνεια και η λειτουργία του Δήμου άμεσα θα έρχεται σε γνώση των δημοτών. Αυτό πρέπει να σας πω, σας κάνω μια παρένθεση, αυτό πρέπει να σας πω ότι δεν είστε ο πρώτος που μου το λέτε. Το λένε και άλλοι ανθυποψήφιοι σας μάλιστα και θέλω να ρωτήσω, τόσο ανοργάνωτα πλέον ήταν τα πράγματα αυτά τα 12 χρόνια της διακυβέρνησης Κουράκη στο Δήμο Ηρακλείου? Εσείς τι λέτε? Εγώ σας ρωτώ για να μου απαντήσετε. Για να το κατακρίνω, να σας πω. Έχω εδώ, δεν ξέρω αν έχουμε και χρόνο να δω, έχω εδώ τα θέματα του προηγούμενου Δημοτικού Συμβουλίου. Είχε περίπου 25 θέματα εκτός ημερήσιας διάταξης και συνολικό όγκο συζήτησης θεμάτων γύρω στα 65. Εσείς νομίζετε ότι ένα Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να λειτουργήσει με αυτόν τον τρόπο? Με τι ουσιαστική διαβούλευση και συζήτηση θα γίνει? Θα μου πει κάποιος, μα είναι οι αντίστοιχες επιτροπές οι οποίες θα ετοιμάζουν. Με τον ίδιο τρόπο λειτουργούν και οι επιτροπές.
Με ποιο τρόπο, ας σας πω εγώ και σαν συνέχεια, ενημερώνει το Δημότης για αυτά τα πράγματα. Θα σας πω να σας πω ένα παράδειγμα, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Υπήρχε εισήγηση η οποία έδινε προσωρινή λειτουργία σε μια καφετέρια στο κέντρο του Ηρακλείου, την οποία η συνοδευτική έκθεση της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας έλεγε ότι του δίνουν δυνατόν να καλύψει 2 μέτρα στο πεζοδρόμιο. Ξέρετε πώς έχει καλύψει τώρα? Πόσα? 4 και πλέον. Ίσα-ίσα που είχε αφήσει να περνάνε οι πεζοί δίπλα. Εσείς τι θα κάνατε εγώ, για όλα αυτά τα θέματα? Αυτά που λέμε και συμφωνούμε, αυτό θα είναι το πρώτο επίπεδο διαβούλευση. Με όλους τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται επαγγελματικά, θα συζητήσουν και θα συμφωνήσουν στο πλαίσιο δραστηριότητας. Και από εκεί και ύστερα, ο οποιοσδήποτε θέλει να είναι παραβάτης, θα πληρώνει. Θα τιμωρείται, όχι θα πληρώνει. Και δεν είναι θέμα οικονομικό, ούτε κυρώσεων. Είναι θέμα να σεβαστούμε τη λειτουργία της πόλης, το χαρακτήρα της πόλης, το χώρο για τον πεζό, το χώρο για τον άνθρωπο που έχει ειδικές ανάγκες, το χώρο για τον ποδηλάτη, το χώρο για. Εγώ θα σας πω, επειδή τυχαίνει και κάνω ρεπορτάζ αγοράς, επειδή τυχαίνει και έχω ασχοληθεί με αυτούς τους ανθρώπους. Σας μεταφέρω μια άτυπη διαβούλευση δική μου. Και μου λένε όλοι, με τέτοια τέλη που έχουμε, με τέτοια ενίκεια που έχουμε, με τέτοια, είναι ένα δεύτερο θέμα που λέτε, με τέτοια πτώση κατανάλωσης που έχουμε, δεν μου φτάνουν εμένα τα 2 μέτρα. Θέλω 4-5. Αυτό δεν είναι ο καθένας μας λύνει ό,τι θέλει. Εάν είναι και είναι αυτό που λέτε, το θέμα των τελών σε σχέση με την οικονομική δυσπραγία που υπάρχει στην αγορά, είναι ένα θέμα που πρέπει να το συζητήσει ο Δήμος με τους ανθρώπους και να βρει μια λύση. Δεν είναι θέμα να βάζουμε τέλη και να μην τα πληρώνουν. Αυτό που κρατώ εγώ λοιπόν είναι διαβούλευση σε όλα τα επίπεδα. Αυτό κρατώ. Αυτό που λέω εγώ είναι ότι οι άνθρωποι, οι επαγγελματίες, θα πρέπει να μιλήσουν μαζί τους. Όπως πρέπει να μιλήσω και με τους ανθρώπους της ΒΙΟΠΑ. Για παράδειγμα, να σας πω, τους βάζουν τέλη, πληρώνουν τέλη. Η ανταποδοτικότητα του Δήμου ποια είναι? Να μην έχουν φωτισμό, να μην έχουν δίκτυα ομβρίων, να μην μπορούν να κυκλοφορήσουν το βράδυ. Πήγατε στη σημερινή σύσκεψη που είχαν. Ναι. γιατί αυτό το θέμα τέθηκε σήμερα. Οι άνθρωποι στη ΒΙΠΕ είναι δυνατόν να πληρώνουν 2 φορές τέλη και στην υπηρεσία της βιομηχανικής και στο Δήμο. Και το θέμα αυτά είναι χρόνια προβλήματα. Πιάνουμε κομμάτια του ρεπορτάζ, τα οποία τα έχουμε αναδείξει πάρα πολλές φορές. Επίτηδες σας τα λέω και εγώ αυτά. Επίτηδες σας τα λέω. Και λέω και εγώ λοιπόν ότι κάποιος πρέπει να έχει το θάρρος να βάλει επιτάπητος τα προβλήματα της πόλης και με κοινή θέληση και κοινή συνισταμένη να τα λύσουμε. Και μπορούμε να τα λύσουμε. Άρα λοιπόν εγώ αυτό που κρατώ από εσάς, γιατί φτάνουμε στο τέλος της συζήτησής μας, είναι... Είπαμε τον ένα τομέα όμως, να πούμε και τους άλλους δύο. Πείτε για τους άλλους δύο. Ο δεύτερος τομέας για τον οποίο πρέπει να μας υποστηρίξουν για να πάρουμε τη Δημοτική Αρχή είναι το θέμα της κοινωνικής πολιτικής. Οι Δήμοι σήμερα πρέπει να αναπτύξουν μια μεγάλη δραστηριότητα στα κοινωνικά προβλήματα. Στα θέματα της ανεργίας, στα θέματα της παιδείας, στα θέματα της υγείας, στα θέματα της ασφάλισης, στα θέματα ότι κανείς συνάνθρωπός μας δεν πρέπει να είναι άστεγος, κανείς δεν πρέπει να μείνει χωρίς νερό, χωρίς ρεύμα, χωρίς τροφή. Πρέπει ο Δήμος και έχει τη δυνατότητα και μπορεί και όχι να περιμένει την όξυση σε κάποιο πρόβλημα να το λύσει, αλλά να το βλέπει να είναι δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους, να τους στηρίξει, γιατί αυτή θα είναι η δύναμη η οποία θα μας κινήσει και την οικονομία αργότερα. Και ο τρίτος άξονας. Ο τρίτος άξονας έχει να κάνει με την πολιτιστική αναγέννηση, με την πολιτιστική αναβάθμιση και την πολιτιστική ταυτότητα της πόλης. Οργάνωση, κοινωνικό κράτος, πολιτισμός και λειτουργίες της πόλης. Που έχει να κάνει με τα χωροταξικά, με τα κυκλοφοριακά, με τα διάφορα άλλα προβλήματα, με τα σχέδια πόλης, με τις εφαρμογές ή όχι, με τις αναπλάσεις, με όλα αυτά τα πράγματα. Θέλω να κλείσουμε με μια ερώτηση. Μου θέσατε 4 βασικούς πυλώνες λειτουργίας αυτού του Δήμου, οι οποίοι θα έπρεπε να θεωρούνται αυτονόητοι. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι στο 2014 πρέπει να συζητάμε για αυτούς τους πυλώνες. Υποτίθεται ότι θα έπρεπε να έχουν λυθεί σε ένα πλαίσιο και σε μια βάση δεκαετίας. Έχουν. Αυτό σας λέω. Το θέτουν όλοι όμως. Αυτό σας λέω. Γιατί θεωρείτε... Άρα, να η ευκαιρία λοιπόν για τους δημότες να αλλάξουν αυτούς οι οποίοι και δεν έλυσαν τα προβλήματά τους και έμειναν μακριά από τα νέα προβλήματα που παρουσίασαν στους δημότες και να επιλέξουν μια δημοτική αρχή που εμείς πιστεύουμε ότι μπορούμε να την εκφράσουμε, η οποία θα είναι δίπλα στον άνθρωπο και θα δώσει και μια νέα πνοή στην ανάπτυξη και στην αναγέννηση της πόλης. Σε αυτό τους καλούμε και πιστεύουμε ότι θα είναι μαζί μας και το αποτέλεσμα το Μάιο, στις εκλογές του Μαΐου θα είναι αυτό που θέλουμε και θα κάνουμε την ανατροπή και στο Δήμο Ηρακλείου. Να σας ευχαριστήσω θερμά, να σας ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή συνέχεια στο έργο που έχετε μέχρι τις 18 ή τις 25 Μαΐου ανάλογα με το τι θα δείξει η κάλπη και να είστε καλά, καλό αγώνα. Και εγώ σας ευχαριστώ για την φιλοξενία.
Κυρίες και κύριοι, ήταν ο υποψήφιος δήμαρχος και επικεφαλής της παράταξης Ηράκλειο Ενεργοί Πολίτες, Ηλίας Λιγερός. Επιστρέφουμε σε 10 λεπτά μαζί σας με τον υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο, κύριο Τάσο Μανιαδάκη. Να είστε καλά.